Σχολείο 2-2 τώρα. Για να μαζέψουμε τα βιβλία του παρουσιάζουν. Καλημέρα. Τι κάνετε? Εδώ τα παιδιά έφαγαν το πρωινό τους. Μας περιμένατε? Θα διαβάσετε τα βιβλία σας? Όλα ή μόνο τους το γραφείτε? Όλα? Πού είναι τα βιβλία? Θα πάει ένα παιδάκι, άντε δύο αγόρια, να τα φέρω. Εδώ έτσι. Εγώ ήμουν στο Υπουργείο, δεν ξέρω αν με ξέρετε. Εγώ σας ξέρω. Ωραία, χαίρομαι. Δεν ξέρω αν... Εγώ λέγομαι Χρύσα Μανολιά και ήμουν γενική γραμματέας του Υπουργείου Μακεδονίας Θράκης όταν αποφασίζαμε αυτό το πρόγραμμα. Μετά έφυγα, αλλά επειδή το πιστεύω και τα αγαπάω αυτό το πρόγραμμα, είπαμε τα κορίτσια, ναι, τώρα που τελειώνει, που κλείνει ο κύκλος, δεν θα πάω λίγο να ρίξω μια ματιά, πώς πήγανε, να σας πω και τα... Για να δούμε τώρα, για να πάρω ένα βιβλίο στην τύχη. Γέλατε και εσείς εδώ, κοριτσάκια. Πάρε ένα βιβλίο. Ναι. Αυτό. Ποιος θα μου διαβάσει τον τίτλο του βιβλίου? Πώς το λένε αυτό το βιβλίο? Ποιος θα διαβάσει τον τίτλο του? Ένα μεγάλο παιδί να μας βοηθήσει? Πώς σε λένε? Φατί. Και διάβασε τον τίτλο του βιβλίου. Πώς το λένε το βιβλίο? Ένα κουδουνάκι. Καλή, είναι άνθρωπος. Αυτό βλέπει κιόλας το κουδούνι. Πώς το έχει ζωγραφίσει αυτός εδώ? Με τα μάτια του. Εδώ. Μάλιστα. Ποιος το διάβασε αυτό το βιβλίο? Ποιος το διάβασε αυτό? Kimin elinden bu kitap? Ο Μουσταφά το διάβασε. Εσύ το διάβασες το κουδούνι? Έχει καιρό που το διάβασες. Θυμάστε τι λέει μέσα? Τι λέει εδώ? İçeride ne yazıyor? Ne diyor? Nedir bunlar? Soruyorlar. Τι είναι αυτή? Ναι. Δύο παιδί, κουδούνι. Αυτός ποιος είναι? Ποιος θέλει να μου μιλήσει για το βιβλίο του? Διάβασες εσύ την προηγούμενη φορά? Αυτό. Για να δω μέχρι που διάβασες. Nereye okudun söyle bakalım. Για δείξε μου. Σε ήρθαν? Ναι. Μπράβο. Οι ζωγραφιές σου άρεσαν? Ναι. Και εδώ τι λέει? Το καλό σου σώμα. Το καλό σου σώμα. Έχεις και εσύ καλό σώμα, Θυμάσαι κάτι από αυτά που έλεγε η Φάνα να μας πεις? Τι έλεγε για το σώμα μας? Ne diyor vücut içinden? Τα διάβασες όλα αυτά? Αλήθεια λες? Αυτό το κάναμε μαζί. Όλα τα διάβασα? Αυτό το βιβλίο το κάναμε. Ναι. Γιατί... μάλιστα. Αυτό εδώ τι είναι? Τι είναι αυτό? Βλεφαρίδες που έχουν παραλύσει. Δηλαδή σε λίγο θα πέσουνε. Εσύ έχεις βλεφαρίδες? Ποιες είναι οι βλεφαρίδες? Για δείξε μου. Πού είναι οι βλεφαρίδες, αγάπη μου? Πού είναι οι βλεφαρίδες οι δικές σου? Οι δικές σου οι βλεφαρίδες πού είναι? Πού είναι? Εδώ είναι η βλεφαρίδα. Πού είναι η βλεφαρίδα? Εδώ? Πού είναι? Εδώ? Πού έχεις τέτοια καλέ? Πού έχεις τέτοια? Να σε βοηθήσει. Ναι, αυτά οι βλεφαρίδες. Ενώ αυτό εδώ πέρα τι είναι? Εδώ. Ένα παιδί μέσα στην κοιλιά της μαμάς, έτσι δεν είναι? Και αυτά εδώ, πού τα έχουμε αυτά εδώ? Τα πνευμόνια. Πού είναι οι πνεύμονες? Πού είναι οι πνεύμονές μας που βάζουμε αέρα? Για να πνεύσει είναι εδώ. Για βάλτε λίγο τα χεράκια εδώ. Βλέπεις? Πού είναι, αγάπη μου? Δείξτε το. Στο δικό σου το σώμα, πού είναι? Μπράβο. Εδώ είναι. Έτσι είναι. Εδώ μόνο με εικόνες. Έτσι είναι. Ne diyor söylemedi. Αυτοί καταλαβαίνουν και δεν μπορούν να το πούνε. Ναι. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Όχι, ειδικά πάντα καταλαβαίνει. Ποιο άλλο παιδάκι θα μου δείξει το βιβλίο που διάβασες? Ποιο παιδάκι είναι γενναίο, δεν φοβάται? Μας φοβάστε, μας ντρέπεστε? Gel. Όχι, Selma gel. αφού θα παίξουμε τώρα. Hadi sen gel. Ποιος θα μου δείξει το βιβλίο του? Εσύ διάβασες αυτό, εσύ ποια είσαι?
Ποια είσαι η κοπέλα μου? Η Σερμά. Καλά. Η κυρία Σοφία είμαι. Έτσι, μπράβο. Και τον οδηγό μας το θυμάσαι? Το θυμάσαι τον κύριο που οδηγεί το μπλε το λεωφορείο? Πώς το λένε, θυμάται κανένα παιδάκι? Ποιος θυμάται το όνομά του? Τον οδηγό. Να πω το πρώτο γράμμα. Να πω την πρώτη συλλαβή. Νι, κι, κος. Λοιπόν, εδώ τι ωραία ζωγραφιά είναι αυτή. Γιατί την έβαλε αυτή τη ζωγραφιά? Αέρας είναι πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και πού φυσάει ο αέρας? Με πόσο? Πώς το όνομα? Στα μήλα φυσάει, στις μήλιες, Εδώ έχετε εσείς φρούτα μήλα, είναι αυτά ή κεράσι? Εγώ για κερασάκια τα βλέπω. Κερασάκια. Τρώτε φρούτα εδώ, Σας αρέσουν τα φρούτα, παιδιά? Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σας φρούτο? Για να ακούσω. Ποιο φρούτο σου αρέσει να τρως πολύ, την μπανάνα ή το μήλο? Μου σου μισεύει συνδύ. Τι είπε? Το μήλο, Το μήλο. Έφαγες ποτέ μπανανούλα? Μου συνδύνουμε. Ναι. Ποιος άλλος μπορεί να μου πει φρούτα? Για να ακούσω ονόματα από φρούτα. Όχι μόνο το παιδάκι. Φρούτα. Ben bunu yiyorum de bunu söyle. Φρούτα έχουμε. Hangi yemeği? Yemişler de. Κεράσια, άλλο. Πορτοκάλια, πολύ ωραία. Άλλα φρούτα. Τώρα το καλοκαίρι τι θα τρώμε? Τώρα το καλοκαίρι. Καρπούζι, έτσι, μπράβο. Και τι άλλο? Ya ne var? Piponi. Hepsini söyle işte. Πεφόνι, ορίστε. Και ένα άλλο που είναι πολύ Ya ne yiyorsun? Neler çıkıyor? που έχει πολλές ρόγες. Ένα αυτά. Καφίλι. Λοιπόν, πάμε τώρα μέσα στο λεωφορείο σιγά σιγά. Κυρία Σταυρούλα, θέλετε να τα πείτε πάλι στα παιδιά, μήπως? Να πάρουμε τα παιδιά και να πάμε. Κουλά. Όταν Λοιπόν, θα μας βάλεις το δράκο, τον είχαμε κάνει εδώ. Κάνατε καθόλου την αρκούδα εδώ? Τη δουλέψατε? Το κάνατε λίγο? Το ξέρω. Οπότε να το ζωντανέψουμε λιγάκι με όργανα. Λοιπόν, για να πάρουμε τα οργανάκια μας εδώ πέρα. Τη ξύστρα. Τη ξύστρα τη θυμόμαστε. Τη κάνουμε έτσι. Πάμε, ένα λάθος. Αυτά είναι τα τύμπανα. Να ακούσω. Πήρα. Όλοι μαζί. Τύμπανα. Πολύ ωραία. Τύμπανα. Θα σας δώσω και ξυλάκι. Ακόμη ένα τύμπανο. Στα βούλα δώσε μαράκι. Κουδουνάκια. Και τι εδώ. Ποιος δεν έχει? Πολύ ωραία, αγάπη μου. Ξεκουραστήκαμε, ηρεμήσαμε. Κλακέτες. Ναι, εγώ το έκοψα λίγο. Και την κασετίνα. Και την κασετίνα, εδώ. Εδώ τι πάμε? Εσύ την κασετίνα. Εσύ την κασετίνα και εσύ θα βάλεις τα δαχτυλάκια εδώ μέσα.
Και εκεί τα χωρίζουν και τα παίζουν. Θα τα περάσεις, θα ρετσέτα μέσα, σε αυτό το δάχτυλο ή σε αυτά τα δύο. Ποιος δεν έχει τέτοιο? Δεν έχει. Λοιπόν, κυρία Σταυρούλα, είμαστε έτοιμοι να πούμε την αρκούδα. Θα προσπαθήσουμε να τραγουδήσουμε την αρκούδα που την κάνουμε. Άλλη μια φορά. Σας άρεσε? Εμείς θα λέμε την αρκούδα που είναι εύκολο. Θα λέμε μια αρκούδα καφέ, μια αρκούδα καφέ και μετά θα παίζουμε. Ακόμη μια φορά να το κάνουμε. Ποιο άλλο τραγούδι είχαμε κάνει? Το δράκο τον είχαμε κάνει. Δεν τον κάναμε. Κάναμε άλλο τραγούδι εδώ. Το Μπαλιάτο. Το Μπαλιάτο. Δεν το είχανε μάθει. Αλλά δεν το είχανε γραμμένο. Ναι, ναι. Δεν πειράζει. Τώρα θα δούμε τότε λίγο στην οθόνη. Ναι, θα δούμε σινεμά. Να κλείσουμε και τις πόρτες, να το σκοτεινιάσουμε εντελώς. Η κυρία Βούλα το καλοκαίρι εδώ να μας κάνει μάθημα. Θα έρχεται? Κυρία Βούλα και το καλοκαίρι μάθημα θα κάνουμε? Όχι. Όχι. Α, όχι. Τι θα κάνουμε το καλοκαίρι, Ρουφάν? Τι θα κάνουμε χωρίς σχολείο? Θα βρούμε να κλείσουμε. Τρούνι, το θυμάστε? Να βάλουμε και φωνή, πώς το λέμε αυτό? Αυτά τα πολλά νερά που χύνονται. Καταράκτη, το άκουσω. Καταράκτη. Άλλη μια φορά δυνατά. Καταράκτη. Χύνονται πολλά νερά από ψηλά. Κοιτάξτε πως πέφτουν. Αυτά είναι τα ηχεία, Ήτανε πολύ δυνατή η φωνή. Λίγο πιο δυνατά. Λίγο πιο δυνατά. Τι μας κάνει, Στην Αφρική λοιπόν ζουνε ζώα, όχι σαν αυτά που ζουνε κοντά εδώ στην Ελλάδα, εδώ στις αυλές μας. Εντάξει, στην Τρανιάδα ζουν σκυλάκια και γάτες, εκεί είναι άγρια τα ζώα. Άγριες οι γάτες, άγρια σκυλιά. Λοιπόν, για να δούμε τώρα εδώ. Σταυρούλα, άστο αυτό. Τώρα αυτή μια φορά.
και πρόγονος έκανε περίπου... Σταυρούλα, ναι. Για να πάμε να δείξουμε λίγο πρώτα την Ελλάδα. Την Ελλάδα ίσως. Την Ελλάδα, ναι. Από κόσμο. Όχι. Όχι, έτσι. Λοιπόν, όλοι ξέρουμε ποιο κράτος είναι αυτό, παιδιά. Ποιο κράτος είναι αυτό? Να ακούσω ποια χώρα είναι αυτή? Άντε, είναι ντροπή. Είναι ντροπή να μην ξέρουμε. Εμείς που μένουμε δηλαδή? Στην Ελλάδα μένουμε, έτσι. Και σε ποιο από όλα τα πολύχρωμα τα κομμάτια της Ελλάδας μένουμε? Σε ποιο μένουμε? Σε αυτό? Στην Πελοπόννησο? Όχι. Στη Μακεδονία? Όχι. Πού μένουμε? Εκεί τι γράφει στην άκρη? Στη Θράκη. Στη Θράκη. Βλέπετε το κεράκι που πήγε εκεί? Στη Θράκη βλέπετε μια μεγάλη πόλη που έχει, πώς τη λένε? Αλεξανδρούπολη. Και γύρω από την Ελλάδα, θυμάστε τα κράτη που τα είχαμε πει και την προηγούμενη φορά? Ποια είναι τα κράτη αυτά που είναι γύρω από την Ελλάδα? Για να ακούσω. Τα ξέρετε. Για πες μου ρε Ερφάν εσύ. Ερφάν. Πάμε να δούμε τα άλλα τα κράτη που είναι γύρω από την Ελλάδα. Και η Ελλάδα έχουμε. Εδώ στην άκρη. Τα σύνορα. Σήκω. Κάτσε εδώ μας κάνεις εσύ το μάτι. Αφού είσαι και μεγάλο. Και δείξε στα μικρά τα παιδάκια. Πού είναι η Αλβανία? Να την είναι η Αλβανία. Εκεί δίπλα ποιο άλλο κράτος είναι πάνω από την Ελλάδα? Των Σκοπίων, τα Σκόπια. Και ένα μεγάλο κράτος που είναι εκεί πάνω από τη Θράκη και τη Μακεδονία? Βουλγαρία. Από πάνω μας είναι ένα άλλο κράτος, η Βουλγαρία, ναι. Και από την άλλη πλευρά ποιο κράτος είναι άλλο? Εδώ θέλει το μεγάλο αυτό. Κοιτάξτε ένα χρώμα το μεγάλο που είναι αυτό. Η Τουρκία. Η Τουρκία είναι ένα πολύ μεγάλο κράτος. Ναι. Η Ελλάδα είναι μικρή. Ιρφάν, δεν μου λες, όλοι εμείς εδώ πέρα γύρω γύρω, η Τουρκία, η Βουλγαρία, η Ελλάδα, η Αλβανία, τα Σκόπια, πρέπει να είμαστε αγαπημένοι ή όχι? Τι λες εσύ? Τι γνώμη έχεις? Πρέπει να πολεμάμε ή να είμαστε φίλοι? Πρέπει να κάνουμε πόλεμο μεταξύ μας? Ναι, φίλοι ή πόλεμο? Πότε? Εσύ με ποιον είσαι φίλος? Με ποιο παιδάκι είσαι φίλος? Γιατί πήγαινε κάτι εκεί πέρα να μας βλέπει πιο καλά? Άντε μπράβο, σε βλέπω κι εγώ. Ποιος είναι ο φίλος σου? Πώς το λένε το φίλο σου? Ο Χασάν. Με το Χασάν είστε φίλοι? Όχι εχθροί. Δεν πολεμάτε μεταξύ σας. Έτσι δεν είναι? Εσύ ποια φίλη έχεις, κοπέλα μου? Πώς τη λένε? Πώς? Η Σελμά. Α, η Σελμά. Η Σελμά λοιπόν με την... Πες μου. Πώς λένε? Με την Αλιέ είναι φίλες. Δεν κάνουν πόλεμο μεταξύ τους? Ναι. Η Ελλάδα, η Αλβανία, τα Σκόπια, η Τουρκία, η Βουλγαρία. Τι πρέπει όλοι να είμαστε μεταξύ μας? Τι να είμαστε? Φίλοι ή να κάνουμε πόλεμο? Να είμαστε φίλοι όπως είναι ο Ιρφάν με το Χασάν ή να κάνουμε πόλεμο με όπλα? Φίλοι, φίλοι, δεν πρέπει να αγαπιόμαστε? Έτσι δεν είναι? Όχι πόλεμο μπαμπού, όχι τέτοια πράγματα, γιατί στον πόλεμο τι γίνεται? Τον αγαπάς στον πόλεμο, πώς σε λένε? Φάτη, τον αγαπάς στον πόλεμο, Φάτη? Τον αγαπάς? Σ' αρέσει να σκοτώνεις με όπλα? Όχι, τότε γιατί μου λες εσύ? Λοιπόν, κυρία Σταυρούλα, πάμε λιγάκι για να μας δείξεις ξανά την Ευρώπη λίγο. Να τη σχολιάσουμε για να την... Κοιτάξτε την Ευρώπη πόσα χρωματιστά κουτάκια έχει. Να διαβάσουμε μερικά κράτη της Ευρώπης. Καλή, εσείς είστε φίλες. Εδώ είναι η Ελλάδα. Πού είναι η Βουλγαρία? Η Ιταλία. Αυτό εδώ το γκρι που βλέπετε? Γκρι. Και αυτό πολύ ωραία. Και αυτό το κίτρινο θα μου πείτε? Πολωνία. Παιδιά, είδατε πως... Βγάζω αέρα. Κι άλλο, άλλη μια φορά. Θα φουσκώσετε, θα γίνετε μπαλόνια και θα μείνετε εκεί φουσκωμένοι. Και μετά τις λουλούδια που μαραίνονται. Ναι, στον κήπο. Ξεκινάμε. Βάζω αέρα. 1, 2, 3.
Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε τώρα, τρέχουμε, τρέξτε λίγο. Κάντε ότι τρέχετε με τα χεράκια. Και όλα μένουμε στο ίδιο σημείο. Και μετά λαχανιάζουμε, αρχίσουμε να αναπλέουμε σαν λαχανιασμένοι. Πάμε. Τώρα αναπνέουμε σαν να μην υπάρχουμε. Δεν ακουγόμαστε καθόλου. Αναπνοές γρήγορες, αλλά δεν ακουγόμαστε. Δεν βάζετε αέρα. Τώρα δεν ακουγόμαστε. Φωνή, δυνατή δεν ακούω. Έχω μπροστά μου τώρα, για φανταστείτε εδώ, ένα κεράκι. Να ζωγραφίσουμε, ξέρετε τι είναι το κερί, φωτιά. Για να κάνουμε μια φλόγα, να τη ζωγραφίσουμε στον αέρα. Ζωγραφίστε όλη μια φλόγα με το χεράκι. Μολύβι. Είναι εδώ η φλόγα, ναι, τη βλέπω. Τη φυσάω λίγο, παίζω με τη φλόγα. Και αυτή κουνιέται λίγο. Φυσάμε λίγο, φυσάμε. Δεν σβήσει. Δεν σβήνει λίγο, φυσάω λίγο. Και αυτή κουνιέται πέρα εδώ. Τα ματάκια κοιτάζουν τη φλόγα μπροστά το δάχτυλο. Όχι εμένα. Τώρα φυσάω δυνατά να τη σβήσω. Έτσι, πολύ ωραία. Για να δω να το κάνει αυτό. Έσβησε. Λοιπόν, να δω να το κάνουμε άλλη μια φορά. Για να δω τη φλόγα. Και όλα τα ματάκια δεν κοιτάνε την κυρία Σοφία. Εγώ δεν είμαι εδώ, κρύβομαι εγώ. Δεν είμαι εδώ. Λοιπόν, λίγο πιο εδώ, να μην είναι και μπροστά στο στόμα σου εδώ. Φυσάω λίγο. Παίζω με τη φλόγα, παίζω, κουνιέται. Την παίζω, φυσάω έτσι. Φυσάω. Τώρα φυσάω δυνατά γιατί βαρέθηκα, θέλω να τη σβήσω. Δυνατά. Κάικια. Ωραία, μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ είμαστε τώρα. Τώρα θα κάνουμε κάτι άλλο. Θα παίξουμε τώρα. Με τι να παίξουμε, κυρία Σταυρούλα, τώρα μετά την αναπνοή? Να παίξουμε λιγάκι με τα μάτια μας. Να παίξουμε με τα ματάκια μας. Τα ματάκια μας δεν θα κοιτάζουν εμένα, ο καθένας θα κοιτάζει μπροστά του. Θα ζωγραφίσω. Το κλείνω. Κάνω μπαστούνάκι. Από πάνω, κάτω. Μόνοι σας τώρα, εγώ δεν το κάνω. Να δω, βλέπετε το δάχτυλό σας? Για να δω, ο καθένας μπροστά του βλέπει. Έλα, να η κυρία Βούλα, από πάνω. Εγώ δεν σας βλέπω εσάς. Μόνο το χέρι μου βλέπω. Ξεκινάω, ζωγραφίζω, εγώ στο χέρι. Και κάνω το μπαστούνάκι. Μπράβο, πολύ ωραία το κάνετε. Βάλτε και το μπαστούνάκι. Το γράμμα μη, το μου, ξέρετε αν το κάνετε, πώς το κάνετε? Για ζωγραφίστε το, μην με κοιτάτε εμένα το χέρι. Μπράβο. Αυτό είναι. Λοιπόν, τώρα είναι μία μύγα κάπου εδώ. Έρχεται στο αυτί μου, πετάει επάνω από εδώ, με τριγυρίζει και με ενοχλεί, Και βλέπω τη μύγα με τα μάτια. Βλέπω τη μύγα που πετάει. Πηγαίνει εκεί στα μάτια της κυρίας Χρύσας. Τη βλέπω. Με ενοχλεί. Για κοιτάξτε την, ανάτινα η μύγα. Κοιτάξτε την, τα μάτια στο κεφάλι. Πολύ ωραία. Αυτό είναι, πολύ ωραία. Κοιτάξτε την τώρα. Κάνει βόλτα εδώ στην πατούσα. Και εγώ που κάνω παιχνίδι. Παίζω κι εγώ με τη. Για να δούμε, ποιος παίζει με τη μύγα που κάνει βόλτα στο πόδι? Αυτό είναι. Έφυγε πάλι. Λοιπόν, θέλω να τη σκοτώσω, έτσι κυνηγάω τώρα, μέχρι να τη σκοτώσω. Άμα δεν τη σκοτώσετε δεν σταματάτε. Ναι, ξεκινάμε.
πάρουμε τώρα. Να πάρουμε τώρα, τι να πάρουμε. Να πάρουμε τώρα ένα μουλούδι και ένα ποτήρι, ναι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα ποτήρι. Ένα ποτήρι, πώς θα το ζωγραφίσετε? Εγώ θα το κάνω έτσι, έτσι, έτσι. Θα βάλω και ένα χερούλι από εδώ, ένα χερούλι από εκεί και το πιάνω. Το πιάνω το ποτήρι. Το σηκώνω τώρα για να πιω νερό. Το αφήνω κάτω. Το αφήνω κάτω. Αφήστε το κάτω. Εδώ. Ναι. Τώρα θα πάρω ένα μικρό ποτήρι. Το παίρνω. Το μικρό θα το κρατάω εδώ. Πιο κοντά τα χέρια μου. Τα χέρια μου είναι... Α, το κρατάς με το ένα χέρι. Πολύ ωραία το κρατάς εσύ. Και εσύ το κρατάς με το ένα χέρι. Εγώ θέλω με δύο να το κρατήσω. Να το σηκώσουμε το ποτήρι όλοι, να δείξουμε ότι πίνουμε πορτοκαλάδα. Πάμε. Το αφήνω ξανά κάτω. Άλλη μια βουλιά, είμαι πολύ διψασμένος. Το αφήνω στο τραπέζι. Κάνει πολύ ζέστη. Κάνει πολύ ζέστη και έχει και υδρότα πολύ. Και τα μαλλιά μου τώρα μάλλον πρέπει τα κοριτσάκια να βάλουμε ένα κοκαλάκι τώρα το καλοκαίρι. Πολύ ζέστη. Θέλω κι άλλη πορτοκαλάδα. Ξανά το ποτήρι. Το παίρνω το ποτηράκι ξανά. Το παίρνω το μπροστά. Θέλω και ένα καλαμάκι να του βάλω. Παίρνω το καλαμάκι. Καλάμι, καλάμι. Του βάζω μέσα. Κρατάω το ποτήρι και το καλαμάκι εδώ. Και ρουφάω με το καλαμάκι. Είναι γλυκιά η πορτοκαλάδα. Πίσω τώρα, κάνω φουσκάλες. Κάνω φουσκάλες. Φυσήξτε με το καλαμάκι μέσα, κάντε φουσκάλες. Θα τα φυσάς, το καλαμάκι. Αυτό δεν το κάνω, φτάνει τόσο, φτάνει τόσο. Πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι ώρα τώρα, κυρία Χρύσα, να πηγαίνουμε. Να πηγαίνουμε σιγά σιγά γιατί τα πίνασαν τα παιδιά. Πίνασαν, ήπιανε το καλάζα τώρα. Τώρα ήπιανε την άλλη φορά που θα έρθουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ θα σας πω. Το καλοκαίρι είναι πολύ ζέστη, ξέρετε, ναι. Και δεν μπορούμε να διαβάσουμε μέσα στο σχολείο, γι' αυτό τα κλείνουμε. Ναι, καθόμαστε στο σπίτι μας κάτω από τα δέντρα, παίζουμε. Διαβάζουμε όμως κάπου και κανένα βιβλίο, να μην τα ξεχάσουμε και αυτά που μάθαμε. Ναι, βλέπουμε λίγο παραπάνω τηλεόραση. Και όταν θα έρθει το φθινόπωρο που θα πέφτουν τα φύλλα από τα δέντρα και εμείς σιγά σιγά θα πάμε ξανά στο σχολείο, θα έρθει η κυρία Βούλα, θα έρθει ο κύριος Χασάν. Και θα έρθει και το μεγάλο μπλε λεωφορείο. Ο Βιλάλ. Αχ, κυρία Σοφία, καλά κάνω λάθη τέτοια. Και εγώ κάνω λάθη, ρε Ιφάν. Λοιπόν, μαζί με την κυρία Βούλα και τον κύριο Βιλάλ θα έρθει και το μπλε λεωφορείο με τα βιβλία. Και μέσα στο λεωφορείο ποιες θα είναι μέσα? Μέσα στο λεωφορείο. Πώς τη λένε την κυρία? Πώς με λένε εμένα? Η κυρία Σταυρούλα και ο οδηγός. Ο κύριος Νίκο. Μπράβο. Και τότε που θα έρθουμε θα κάνουμε ωραία πράγματα, εντάξει? Παιδιά, τηλεόραση βλέπετε? Τηλεόραση βλέπετε? Βλέπουνε τηλεόραση. Ακούτε, ξέρετε κάτι κυρία Χρύσα? Εδώ πέρα τα παιδάκια το βάλαμε στόχο, το λέμε κάθε φορά, θα μάθουνε πολλές γλώσσες. Γιατί μαθαίνω πολλές γλώσσες και μιλάω έτσι και με τη μαμά, μιλάω και με τον κύριο που είναι στο περίπτερο, μιλάω και με τον κύριο Μπιλάλ, αλλά και με την κυρία Βούλα. Ο κύριος Μπιλάλ δεν μιλάει πολύ καλά ελληνικά, η κυρία Βούλα δεν μιλάει πολύ καλά τουρκικά. Εγώ θα μάθω και τουρκικά και ελληνικά και τι άλλο. Και αγγλικά. Μία ή πολλές γλώσσες? Πολλές. Θέλετε? Δεν είναι ωραία? Μα αν δεν ήξεραν τώρα δεν θα μπορούσαν να μιλήσουν μαζί μου. Εγώ θα τους έλεγα.